Και για να δούμε τώρα λοιπόν, ποια είναι η νικήτρια της σημερινής μέρας, ποια φόρεσε την φθινοπορεινή φούστα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η Έλλη το έκανε αυτό με 13,7 βαθμούς στην πρώτη θέση, με μεγάλη διαφορά από τη Μαρία που έχει 11,9 και αυτή βέβαια πήγε εξαιρετικά και η Χριστιανά με 11 βαθμούς. Η Σέβη δεν είναι εδώ, μηδενίζεται, η Άννα 7,9 και η Ιωάννα 8,9. Έλλη! Yay! Τώρα θα αρχίσουμε τα πανηγύρια, τους χορούς, θα ρίξει μία ζεμπεκιά, κάτι θα κάνουμε εδώ πέρα. Κατακόρυφο ρόδο. Μία κατακόρυφο, ένα τροχό, πώς σου έρχεται. Ποιος είναι ο χορός που χορεύεις καλύτερα από όλους, πιστεύεις? Μ' αρέσει house, techno. House, techno, την λίγο στον αέρα. Φορά που θα πάρει την πρώτη θέση όποτε και ναι, είναι και αυτή. Ναι, και το λέω, πάτε μου λίγο. Θα βάλουμε λίγη house να το αισθανθούμε λίγο καλύτερα. Boom, boom, boom. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ, Κατρίνα μου. Είσαι πολύ χαρούμενη. Αυτό φαίνεται, είναι έξυπνο όπως πάντα. Και τώρα θα μου πεις από πού θα πάρεις το βαθμό για να τον έχεις εσύ για τον καλά, που επί της ουσίας είναι και στο επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, γενικά δεν κρίνω ποτέ συναισθηματικά. Απλά επειδή επηρεάστηκα λίγο με όλο αυτό που έχει γίνει. Θα τελειώσω και εδώ με αυτόν τον τρόπο. Απλά θέλω να πάρω λίγο θέση, γιατί ξενέρωσα να το πω πιο απλά. Θα πάρω από τη Χριστιάνα. Γιατί δεν μου άρεσε όλο αυτό και ας τελειώσει εδώ. Αλλά έτσι ένιωσα να κάνω, αυτό θέλω να κάνω. Ας τελειώσει εδώ όλο αυτό, εγώ λέω. Ναι. Προφανώς. Χριστιάνα. Έχω πάρει θέση, οπότε δεν θα ήθελα να το συνεχίσω άλλο. Κι εγώ το τελειώνω εδώ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Πασαρέλα. I'll make you double take. Soon as I walk away. Call up your chiropractor just in case your neck break. Tell me what you gon' do, ooh. Cause I'm about to make a scene, double up that sunscreen. I'm about to turn the heat up, gonna make your glasses steam. Tell me what you gon' do. Λοιπόν, εγώ κάπου εδώ σας αφήνω με την ευχή ότι δεν μάθαμε μόνο διάφορα πράγματα για το στυλ, αλλά και για διάφορα άλλα πιο σημαντικά πράγματα πήραμε μαθήματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα κορίτσια για σήμερα, ευχαριστώ πάνω από όλους εσάς και φυσικά τους κριτές μου που τόσο πολύ αγαπώ. Το Γιώργο μου, την Ελένα μου και το Στέλιο μου. Ποιος θα πάει για ανάθεση τώρα? Έλενα, εσύ? Εύκολο ή δύσκολο? Όλα εύκολα είναι όμως τελικά. Ή και δύσκολα. Καλά, λέμε.